Για να δούμε αν συνδεθήκαμε. Τέλεια, νομίζω έχουμε συνδεθεί. Και ξεκινάμε την απόψινή μας εκπομπή στο TikTok. Ένα ακόμα live που κάνουμε, το τρίτο ελληνικό live που κάνουμε στο TikTok. Ευχαριστώ όλους πάρα πολύ που έρχεστε. Ήδη έχετε αρχίσει να μπαίνετε. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο σημερινό επεισόδιο. Έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε σήμερα. Τέλος του μήνα και επί της ουσίας νομίζω κλείνει και ένας κύκλος με την ανακοίνωση που βγάλαμε λίγο νωρίτερα όσο αφορά το VFlow και το ανταλλακτήριο στο οποίο θα μπούμε, το CoinStore μπορούμε να το λέμε πλέον. Και να σας πω επίσης ότι στο TikTok η εκπομπή αυτή που κάνουμε στα ελληνικά είναι «Γεια σου Άγγελε, καλησπέρα». Θα είναι τελευταία, καθώς όλες οι επόμενες μέχρι το Launchpad και μετά θα είναι στα αγγλικά για αρχή και θα είναι και σε άλλες γλώσσες, θα σας εξηγήσω αργότερα για αυτό. Γεια σου Γιώργο, καλησπέρα. Οπότε κλείνουμε ένα πολύ όμορφο κύκλο σήμερα στο TikTok. Δεν πρόλαβα να βγω χθες στο Trading Live και στο YouTube, δεν πειράζει, θα σας αποζημιώσω σήμερα εδώ, όσους από εσάς είστε εδώ πέρα. Και στη συνέχεια, όπως σας είπα, οι περισσότερες παραγωγές θα είναι αγγλόφωνες, γιατί έτσι πρέπει και μπαίνουμε σε μια τροχιά πλέον στην τελική ευθεία για το project μας και είναι πάρα πολύ ο κόσμος στο εξωτερικό που ρωτάει πότε θα κάνουμε εκπομπές στα αγγλικά και αυτό ακριβώς όπως και έκανα βέβαια, έτσι θα συνεχίσουμε να κάνουμε και προετοιμάζουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Σήμερα θα σας μιλήσω ειδικά για αυτά τα πράγματα που ετοιμάζουμε, θα σας μιλήσω για το Launchpad, θα σας μιλήσω για το listing, θα σας μιλήσω για το τι ετοιμάζουμε και δεσμευόμενος απέναντι στο community, σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι μας ακούνε αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την στήριξή σας ως σήμερα, ως αυτή τη μέρα. Μας στηρίξατε, ήσασταν δίπλα μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω προσωπικά σε όλους σας εδώ που με ακούτε από το community να ζητήσω και ένα συγγνώμη και να απολογηθώ για τις όποιες καθυστερήσεις προέκυψαν ή όποιες ανακολουθίες είχαμε στις δηλώσεις που κάναμε περί ανταλλακτηρίων και ημερομηνιών. Πήγαμε πίσω, το ξέρουμε, εν τέλει όμως υλοποιούμε το σχέδιο. Απολογούμε και πάλι προσωπικά σε όλους σας αν σας στεναχωρήσαμε με τις αναβολές και δεν είχαμε ένα ξεκάθαρο από την αρχή. Καλησπέρα. Δεν είχαμε ένα ξεκάθαρο τέλος πάντων χρονοδιάγραμμα, αλλά δυστυχώς αυτού του είδους οι διαπραγματεύσεις, τα μπρος πίσω με τα ανταλλακτήρια, με τα launchpad και όλα αυτά μας πήγαν λίγο πίσω μέχρι που εν τέλει ξεκαθάρισαν τα πράγματα και μάλιστα να σας πω ότι έχουν ξεκαθαρίσει και για καλό του project. Θα σας πω περισσότερα για αυτά. Με συγχωρείτε που κοιτάω, αλλά βλέπω πάντα τι μου γράφετε στο chat. Λοιπόν, είναι και για καλύτερο του project μπορώ να σας πω, διότι σήμερα είχαμε μια πάρα πολύ ωραία συνομιλία με ένα πολύ μεγάλο ανταλλακτήριο επί της ουσίας και ξεκαθάρισε όλο το roadmap για το πού πρόκειται να πάει το project και πώς θα πάει. Άγγελε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πούμε λοιπόν, ξεκινάμε. Καλά, φυσικά όλοι με γνωρίζετε φυσικά ποιος είμαι, αλλά για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Γιάννης Ασλάνης, είμαι από τους συνειδητές του VFlow και της VFlow Services. VFlow Services είναι η εταιρεία και VFlow είναι το token από το Value Flow που είναι η ροή της αξίας και έτσι το ονομάσαμε το project με πολύ αγάπη και διαδέχεται προηγούμενες προσπάθειες που κάναμε με άλλο project το οποίο απορροφήθηκε σε αυτό. Και μαζί με τους νέους μας συνεργάτες που είναι δύο ουσιαστικά μεγάλοι οργανισμοί οι οποίοι μπήκανε κάτω από την σκεπή του VFlow, θα πορευτούμε μπροστά και θα κοιτάξουμε να κάνουμε τα καλύτερα για το project. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε κατά σειρά λίγο για τις υπηρεσίες. Βέβαια, πρωτού σας μιλήσω για τις υπηρεσίες, θα ήθελα λίγο να σχολιάσουμε και την αγορά και να συζητήσουμε λιγάκι πράγματα, το πώς πηγαίνει η αγορά, το τι συμβαίνει στην αγορά. Θα τα συζητήσουμε όλα σήμερα. Γενικά θα είναι μια εκπομπή που θα συζητήσουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Όσο περνάει η ώρα, τόσο γίνεστε και περισσότεροι και χαρά μου που είστε εδώ. Προχωράμε λοιπόν και θέλω να σας αναλύσω σήμερα πάλι ένα από τους πυλώνες του project. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, καλησπέρα, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας εξηγήσω τους πυλώνες του VFlow Token.
όλα όσα κάνουμε, όλα όσα έχουμε υλοποιήσει μέχρι σήμερα και όλοι οι σχεδιασμοί που κάνουμε αφορούν αυτό το token. Αποφασίσαμε η εταιρεία και οι υπηρεσίες της να συνδέονται σαν οικοσύστημα με το VFlow token. Και όταν λέμε VFlow token, σκεφτείτε το σαν ένα utility token. Ποια token είναι utility? Utility token είναι το BNB. Είναι το utility token του Binance. Είναι το token μέσα από το οποίο πληρώνονται τα gas fees, κλειδώνονται BNB για να μπορούν να συμμετέχουν οι χρήστες σε launchpad και farming. Πληρώνονται gas fees, χρησιμοποιείται παντού και δίνει πάντα κίνητρα το Binance για να χρησιμοποιείται, κλειδώνεται το BNB. Επίσης, utility token είναι το OKB, που είναι το token του OKEX. Το συγκεκριμένο token, όσα περισσότερα, και με το BNB ισχύει αυτό να ξέρετε, όσα περισσότερα token έχεις στο πορτοφόλι σου εντός του ανταλλακτηρίου, τόσο μεγαλύτερες εκπτώσεις παίρνεις σαν trading fees. Αυτή λοιπόν είναι η λογική μας όταν σχεδιάσαμε το VFlow. Το VFlow θα γίνει η επόμενη γενιά του utility token ενός οικοσυστήματος, να το πούμε έτσι, καινοτόμων υπηρεσιών που αφορούν και τα crypto exchanges και έρχονται να αγκαλιάσουν τις υπηρεσίες που έχει ένα exchange και να ουσιαστικά φροντίσουν να δώσουν μια μεγαλύτερη αξία και μια μεγαλύτερη απόδοση σε όποιον ασχολείται γενικά με τις υπηρεσίες που προσφέρουν μέσα τα ανταλλακτήρια. Και μια από τις πρώτες μας κινήσεις αυτές ήταν η συνεργασία μας με το OKEX. Θα σας το πω πάρα πολλές φορές, είμαι πολύ περήφανος για αυτή εδώ την συνεργασία. Την έχουμε κερδίσει με το σπαθί μας. Γεια σου Νίκ. Την έχουμε κερδίσει με το σπαθί μας πραγματικά και είμαστε πολύ χαρούμενοι για το πώς πηγαίνουν τα bots μας και σας πληροφορώ ότι θα πάνε ακόμα καλύτερα, θα σας μιλήσω και για αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν ο πρώτος πυλώνας του VFlow token. Να πούμε για το VFlow token λοιπόν καταρχάς ότι το πρώτο πλεονέκτημα κάποιος που κρατάει VFlow token είναι τα rewards. Rewards έρχονται από το staking, το οποίο άμα κλειδώσετε για 365 μέρες τα VFlow token θα σας πάρετε 5% στα VFlow token που θα κλειδώσετε. Και έχω να σας πω και μια είδηση από αυτού και μάλιστα μια και τα ξεκινάω ένα-ένα. Να πάμε εδώ, να σας πω λοιπόν ότι εδώ που στα services λέμε staking rewards, που έχουμε εδώ πέρα το σηματάκι μας και σας εξηγούμε τι θα λαμβάνετε. Αυτό εδώ από την άλλη εβδομάδα θα είναι ενεργό. Ανοίγει το staking για το VFlow. Δεν θα προχωρήσουμε στο να λανσάρουμε staking μέσα σε κάποιο ανταλλακτήριο, γιατί αυτό προϋποθέτει ότι θα πρέπει να δώσουμε και να εμπιστευτούμε VFlow token στο ανταλλακτήριο. Και πιστέψτε με, είμαστε πολύ καχύποπτοι και πολύ προσεκτικοί με το που δίνουμε VFlow tokens. Γι' αυτό και θα κάνουμε τη δικιά μας πλατφόρμα, όπως είχαμε κάνει και με το προηγούμενο project και δούλευε μια χαρά. Έτσι και τώρα από την άλλη εβδομάδα θα έχετε την πλατφόρμα staking στα χέρια σας. Και αυτό δεν θα πάρει αναβολή, σας το λέω να το ξέρετε. Λοιπόν, έχουμε ήδη δρομολογήσει και κάνει την παραγγελία, έχουμε ήδη δώσει τα στοιχεία που χρειάζονται και θα ξεκινήσουν developer τη δουλειά. Την άλλη εβδομάδα έχετε staking. Και αυτό έρχεται λίγο, ελπίζω να σας κλείνω λίγο το μάτι, κάτι θα αλλάξει σε σχέση με το vesting, αλλά δεν θα πω περισσότερα μέχρι να είναι οριστικό για να σας ανακοινώσω κάτι το οποίο θα προποθέτει ότι θα μπορείτε να έχετε όλα τα tokens σας για να τα βάλετε στο staking. Λοιπόν, οπότε να έχετε το νου σας στα social media και θα σας βγάλουμε ανακοίνωση περί αυτού. Να σας πω ότι αύριο θα σας κάνω βέβαια και το monthly report για το Μάρτιο, τα project updates που κάνουμε κάθε τέλος του μήνα στο site μας. Πάμε λοιπόν, φεύγουμε από το staking. Το staking σας το ανακοίνωσα, σας το είπα. Συνεχίζουμε λοιπόν και πάμε στους πυλώνες, πάμε στο token. Προχωράμε με το token discounts, εκπτώσεις. Τι σημαίνουν εκπτώσεις? Σημαίνει ότι από τη στιγμή που είστε και ακολουθείτε τα bots μας και είναι να πληρώσετε success fees ή να πληρώσετε συνδρομή, θα μπορείτε κάλλιστα να το πληρώνετε με VFlow token και να λαμβάνετε έκπτωση. Ένας λόγος να έχετε VFlow token πέρα από το να πάρετε rewards. Επιστρέφωσα rewards κάθε τέλος των 365 ημερών που έχουν κλειδωθεί τα token, το 10% των εταιρικών εσόδων σε USDT θα σας γίνεται airdrop χωρίς να χρειάζεται να κάνετε τίποτα, διότι πολύ απλά μέσα από την πλατφόρμα staking θα ξέρουμε πώς έχετε κάνει stake τα VFlow σας και θα σας στέλνουμε τα USDT, άλλο ένα bonus και κίνητρο να κρατήσετε το VFlow. Συνεχίζουμε, πάμε πρόσβαση και προτεραιότητα στα Real World Asset Tokens. Αυτό είναι ένα project το οποίο το έχουμε συζητήσει, θα σας πω περισσότερα σε λίγο. Είναι τα tokens της πραγματικής οικονομίας και όσα περισσότερα VFlow έχετε, τόσο μεγαλύτερη προτεραιότητα έχετε στο να αγοράσετε πρώτοι αυτά τα tokens τα οποία θα είναι συγκεκριμένης διαθεσιμότητας, δεν θα βγαίνουν άπειρα, θα είναι συγκεκριμένο το offering, όποιος πρόλαβε πήρε
και αυτά μάλιστα θα έχουν διπλή λειτουργία, σας είχαμε εξηγήσει και παλαιότερα. Αυτή η λειτουργία είναι ότι θα μπορείτε όχι μόνο να τα κρατάτε, όχι μόνο να λαμβάνετε ετησίως την απόδοση που σας δίνει η εταιρεία η οποία τα έχει εκδώσει, αλλά δουλεύουμε και προχωράμε στο να μπορείτε να τα στείλετε σε μεγάλη κρύπτο πλατφόρμα, στα οποία θα μπορείτε να τα κλειδώσετε και να δανειστείτε USDT έναντι των real world asset tokens που θα έχετε πάρει από το οικοσύστημα του VFlow. Και φυσικά αυτά τα token θα είναι διαθέσιμα μόνο μέσα στο οικοσύστημά μας, στη δικιά μας πλατφόρμα, την οποία θα μπορείτε να μπαίνετε εδώ που λέμε Real World Asset Tokens κάτω-κάτω και να μπαίνετε να κάνετε την εγγραφή σας. Και σας είπα και πάλι, όσο περισσότερα VFlow έχετε, τόσο μεγαλύτερη προτεραιότητα θα παίρνετε. Άλλος ένας λόγος. Και τελειώνω με το NFT Marketplace, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι ενεργό, θα σας το δείξω σε λίγο. Και τα NFT τώρα τα συγκεκριμένα μπορείτε να τα αγοράσετε με USDT για λίγο ακόμα. Μόλις λανσαριστεί το token και γίνει το listing, τότε θα γίνει αυτόματα και η μετάβαση, συμπληρωμή των NFTs μόνο με VFlow tokens. Τα NFT τα συγκεκριμένα μόνο με VFlow θα μπορείτε να τα παίρνετε. Άλλος ένας λόγος ακόμα να αγοράζετε VFlow. Πάμε τώρα πάνω στις υπηρεσίες και ξεκινάμε με το Trading Engine. Σας το έχω πει πολλές φορές, είμαστε πολύ περήφανοι για αυτό το προϊόν. Σήμερα έγινε ένα ακόμα σημαντικό βήμα, το οποίο θέλω να σας ενημερώσω με ιδιαίτερη χαρά, και αυτό είναι ότι θα ξεκινήσουμε τις διεργασίες για να φτιάξουμε το Trading Engine στο cloud. Σημαίνει ότι σαν εφαρμογή θα είναι ανεξάρτητα το Trading View, θα είναι στο cloud, θα έχουμε δικιά μας πλατφόρμα και το Trading Engine θα λειτουργεί με Artificial Intelligence και θα μπορεί να κάνει μόνο του τα backtesting και μόνο του να βρίσκει τις ρυθμίσεις που τώρα όλοι το έχουμε στα χέρια μας και βλέπουμε ότι μπορούμε όντως να βρούμε πάρα πολύ καλές αποδόσεις, αλλά θα μας βελτιστοποιεί μόνο του τις ρυθμίσεις. Ξέρω, Άγγελε, ακριβώς είναι τέλειο, γιατί δεν θα χρειάζεται να καθόμαστε να πατάμε τσικ τα κουμπιά και θα μας τα βγάζει μόνο του και από τα stop loss και τα take profit και τις ρυθμίσεις από τα technical indicators από κάτω και ποια buy και ποια sell. Και εμείς θα του βάζουμε ανάλογα τι θέλουμε, τι ρίσκο θέλουμε, τι κεφάλαιο θέλουμε να βάλουμε και θα μας βγάζει τη φόρμουλα και μετά θα μπορείς να το συνδέσεις στο ανταλλακτήριό σου και να σου κάνει και τις κινήσεις. Έτσι. Σήμερα μίλαγα με 5 μηχανικούς πληροφορικής για τους οποίους βάζουμε τις βάσεις για να προχωρήσουμε. Ένα από τα call που κάνω συνέχεια, γι' αυτό βλέπετε ότι δεν βγαίνω κιόλας. Λοιπόν, πολλές φορές συνεχίζουμε. Σας έχω πει και το έχουμε εξηγήσει πολλές φορές ότι το 85% όλων των trades που βλέπετε γίνονται από αλγόριθμους. Όλα είναι bots στο 85%. Το υπόλοιπο 15% είναι ο Παντελής και εσείς οι υπόλοιποι που τον ακολουθείτε. Λοιπόν, αστείευουμε έτσι. Άγγελε, με ορίζοντα τουλάχιστον 12 μηνών θα γίνει αυτό, μέχρι να τους φτιάξουμε, να φτιάξουμε τα specs, να το δώσουμε, να το φτιάξουμε, να το τεστάρουμε. Θα πάρει τουλάχιστον θεωρώ ένα χρόνο να φτιαχτεί, αλλά θα γίνει και αυτό είναι απογειώσει το project για τη σκέψη του. Θα είμαστε μια πραγματικά πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης για trading και μόνο αποκλειστικά. Και ό,τι κάνουμε είναι γύρω από το trading. Ετοιμαστείτε λοιπόν, θα είναι πάρα πολύ ωραίο και εγώ είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος, γιατί έχουμε βρει πολύ καλούς συνεργάτες που μας το υλοποιήσουν αυτό και πάνω απ' όλα είμαστε εμείς πιο όριμοι να επιλέξουμε και τους σωστούς συνεργάτες και να δώσουμε τα σωστά specs και ξέρουμε τι θέλουμε ακριβώς. Ναι, με αυτό το θέμα. Να θυμάστε κάτι, έχουμε ξεκινήσει σε πολύ βασικά βήματα και αυτό που βλέπετε είναι η πολύ πρώιμη μορφή του VFlow σαν οικοσύστημα και σαν ποιότητα. Η αναβάθμιση που θα δείτε στην πορεία θα σας ικανοποιήσει πέρα για πέρα πραγματικά στον απόλυτο βαθμό. Πιστέψτε με, έχουμε σχέδιο, το υλοποιούμε και έχω και άλλα πολύ ωραία πράγματα και εμείς μόνοι μας το πηγαίνουμε και πάλι καλά το πηγαίνουμε και θα σας δείξω για αυτό. Το VFlow λοιπόν Trading Engine αυτή τη στιγμή υπάρχει σαν strategy στο Trading View, αλλά φιλοξενείται σαν τεχνολογία στην πλατφόρμα του Trading View. Οι περισσότεροι από εσάς ήδη έχετε ξεκινήσει και το έχετε πάρει στα χέρια σας και αυτό ήταν το κίνητρό μας από την αρχή και σας φωνάζαμε και σας λέγαμε Trading Engine, Trading Engine, Trading Engine. Μάγες η γλώσσα μας σήμερα και Παντελή να σας το λέμε και ήρθε η ώρα που βλέπουμε με χαρά πολύ κόσμο να το παίρνει στα χέρια του και δεν με νοιάζει εσείς που ασχολείστε πραγματικά να πάρετε αποτέλεσμα και να βρείτε τον κόπο σας να σας δίνει αποτέλεσμα. Άγγελε, γράψτε μου αν επί της ουσίας δούλεψε και διασύνδεση που κάναμε ή όχι. Προχωράμε λοιπόν εδώ πέρα, σας έχουμε ακριβώς τι περιλαμβάνει το Trading Engine. Το Trading Engine, να σας θυμίσω και το κυριότερο, πέρα από ότι έχει αυτόματο Fibonacci, τώρα έχει Price Channel και όλα αυτά, έχει 20 διαφορετικές παραμέτρους για να ανοίγει Buy, 18 διαφορετικές παραμέτρους για να ανοίγει Sell, ταυτόχρονα κάθε Buy, κάθε Long κλείνει και ένα Short, κάθε Short κλείνει και το Long και υπάρχουν 12 Stop Loss
για long και short, έτσι. Λοιπόν, και επίσης είναι συμβατό με την πλατφόρμα του FreeComas και το κυριότερο, και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, είναι συμβατό με το OKEX Signal Bot. Να μου πεις τι να μας το πεις αυτό. Περιμένετε, μιλάμε και μιλήσαμε σήμερα και με την νομική ομάδα στο OKEX, προχωράνε και θα σας έχουμε πρώτη ενημέρωση πότε ακριβώς θα λήξει αυτό το θέμα με την αδειοδότηση και θα μπορέσουν πλέον να ξανανοίξουν τα futures για την Ευρώπη. Επίσης, να σας πω ότι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για forex και μετοχές. Ό,τι συνδέεται με TradingView μπορεί να συνδεθεί και με άλλες πλατφόρμες, ιδίως για forex και μετοχές. Δουλεύετε MT4, MT5, το MetaTrader, και μπορεί μέσω Pine Connector να συνδεθεί το TradingView. Εδώ σας έχουμε τα αποτελέσματα, αλλά πλέον δεν χρειάζεται να σας λέω για αποτελέσματα, γιατί μπορείτε εσείς οι ίδιοι να κάνετε τα backtest σας και να δείτε ότι μπορείτε να βγάλετε και καλύτερα αποτελέσματα από αυτά. Συνοψίζω λοιπόν, TradingView υπάρχει μέσα το Trading Engine, δουλεύει με FreeComas, δουλεύει με OKEX Signal Bot, και το κυριότερο, επίσης το πιο σημαντικό, προτού πω οτιδήποτε για τιμές, είναι ότι 2 εβδομάδες μπορείτε να το ζητήσετε δωρεάν πρόσβαση, και έχουμε ήδη ένα σωρό workshop, πάρα πολύ καλά workshop, παιδιά, που τα κάνουμε κάθε Δευτέρα στις 7 η ώρα, και είναι διαθέσιμα. Όποιος θέλει μπαίνει στο Discord και ζητάει να τους δώσουν το σύνδεσμο με τα workshop. Είναι πάνω από 7 ώρες εκπαιδευτικού υλικού που έχουμε φτιάξει όλοι μαζί, και να σας πω ότι επίσης έχω κι άλλα να σας πω τώρα στην πορεία. Πάμε λοιπόν για το Trading Edge για να το τελειώσω. Αυτό λοιπόν το λογισμικό με το οποίο μπορείτε να το πάρετε μέσα στο TradingView, να φτιάξετε τα δικά σας bots, και βάσει του οποίου φτιάξαμε και εμείς τα δικά μας φυσικά. Έτσι διατίθεται σε 3 διαφορετικά πακέτα. Έχει το μηνιαίο με τα $45. Από εδώ και πέρα και αυτό με το λανσάρισμα του VFlow θα είναι σε VFlow πλέον μόνο η τιμή του. Έχουμε το τετράμινο 120 μέρες 128 και το ετήσιο 336. Όλα αυτά θα πληρώνονται σε VFlow token μόνο. Και αυτά με το listing στο CoinStore, πλέον μπορούμε να το λέμε το πρώτο, έτσι. Λοιπόν, πάει αυτό, οπότε το βάλαμε το κάλυψαμε το κομμάτι του Trading Engine. Αυτό λοιπόν είναι ένας από τους πυλώνες του VFlow token, και σας εξήγησα ότι αυτό πλέον θα πληρώνεται μόνο σε VFlow token. Τώρα θα μου πεις γιατί με ενδιαφέρει εμένα να πληρώνεται αυτό. Σας ενδιαφέρει διότι πραγματικά είναι κάτι το οποίο θα στο επιβεβαιώσουν τα ίδια τα μέλη μας του community. Έχουν αρχίσει και συνειδητοποιούν πλέον τι αξία έχει αυτό το strategy, διότι μπορείτε να δημιουργήσετε πραγματικά και να κάνετε backtest live τα bots σας και να τα κάνετε deploy αμέσως μέσα στο ανταλλακτήριο. Και μιας και είπαμε για bots, θα εξαντλήσω πρώτα τα bots και θα σας δείξω πολύ ωραία πράγματα, και μετά θα περάσουμε να δούμε τους υπόλοιπους πυλώνες του project. Λοιπόν, καταρχάς, πάμε εδώ. Με αφορμή λοιπόν και με εργαλείο το Trading Engine, ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας με το OKEX, και σας είπαμε ότι, και σας έχουμε δείξει εδώ τη σελίδα μας με τα OKEX Bots. Όποιος δεν έχει λογαριασμό στο OKEX, ανοίξτε από τώρα λογαριασμό, να είστε έτοιμοι. Παίρνετε 20% έκπτωση στα trading fees, ακόμα και λίγο spot trading να κάνετε. Αν θέλετε να δείτε πώς συνδέετε τα bots μας όσοι έχετε λογαριασμό πριν το Δεκέμβρη του 2023, εδώ πατάτε και μπαίνετε, βλέπετε τις οδηγίες για να συνδεθείτε. Και πάμε εδώ, έχουμε λοιπόν 3 multibots, έχουμε multibots με 16 κρυπτονομίσματα που πεβεί ταυτόχρονα για κεφάλαια 10.000 και πάνω. Έχουμε 2 εξάρια με 2 διαφορετικά set κρυπτονομισμάτων, και πριν λίγο θα σας πω προσθέθηκε ένα ακόμα, το οποίο θα σας εξηγήσω ποιος είναι ο στόχος του. Θεωρώ ότι θα είναι ένα από τα πιο γρήγορα bot που θα κινηθεί στο OKEX, και θα σας εξηγήσω σε λίγο γιατί, και θα σας ενθουσιάσω θεωρώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ 16 μονά bot για Bitcoin, για Ethereum Classic, για Doge, για Solana, και εδώ έχουμε τα ελάχιστα ποσά που χρειάζεται να έχετε τουλάχιστον για να ξεκινήσετε με τα bot. Στο Bitcoin έχει αλλάξει γιατί έχει ανέβει το BTC, και το OKEX έχει ελάχιστο προαπαιτούμενο κεφάλαιο για να βάλεις μέσα 0,01 BTC, που είναι ουσιαστικά 600 κάτι USDT αυτή τη στιγμή. Εδώ σας έχουμε τους πίνακες από το 2023, και θα σας πω όταν φτιάξετε οποιοδήποτε bot, αφήστε το να δουλέψει, μην επεμβαίνετε ακόμα και ανάποδα να φαίνεται ότι πηγαίνει το trade. Αφήστε να γράψει όλη την αλληλουχία και τη συστοιχεία των κινήσεων, και κάντε ταμείο στο μήνα, στο τρίμηνο, στο εξάμηνο. Αφήστε το bot γενικά να δουλέψει. Εδώ λοιπόν κάτω-κάτω σας έχω βάλει το Bitcoin bot
το 5 minute. Λοιπόν, εμείς για 5 minute, παιδιά, ούτε να ακούσουμε δεν θέλαμε. Θεωρούσαμε το μικρό time frame δεν είναι κάτι στο οποίο θα μπορούσε να στηθεί bot, να είμαστε ξεκάθαροι. Όμως, η συλλογική προσπάθεια και κυρίως το κανάλι Crypto Trade που ξεκίνησε ο Παντελής και όλο αυτό το κομμάτι του trading και τις αναλύσεις που κάνετε εκεί και η community των καινούριων traders που ήρθαν στο community μας έζεψαν την προσοχή μας στο μικρό time frame. Και δεν έφτανε μόνο αυτό η συζήτηση. Αμέσως μετά τη συζήτηση αυτή κάτσαμε και αναβαθμίσαμε το trading engine και προσθέσαμε 2 ακόμα buy, 2 ακόμα sell και άλλα 4 stop loss για να μπορούμε να κινηθούμε στο μικρό time frame. Και να μου πεις τώρα τι διαφορά έκανε αυτό. Έκανε τεράστια διαφορά, διότι απευθείας, και θα σας δείξω εδώ πατώντας, να σας υπενθυμίσω πάνω εδώ στα bot, μπορείτε να μπαίνετε να βλέπετε τα στατιστικά του κάθε bot στο OKX. Πριν σας δείξω λοιπόν το 5 λεπτό, θα σας πάω εδώ που είμαστε μέσα στην πλατφόρμα του OKX. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε, θα δείτε το Signal Marketplace του OKX. Όποιος θέλει λοιπόν να ψάξει για το VFlow, θα πάτε εδώ και θα βάλετε να σας βγάλει τη βαθμολογία των bots με βάση το Backtested APY. Εδώ το Annual Percentage Yield είναι δηλαδή ο υπολογισμός που κάνει η πλατφόρμα του OKX με βάση την απόδοση του bot και σου λέει ότι αν μείνεις μέσα στο bot, τι προβλέπει το OKX μέσα στους επόμενους 12 μήνες να βγάλεις. Okay. Και όπως βλέπετε, καταφέραμε και σκαρφαλώσαμε εδώ στην 5η θέση αυτή τη στιγμή. Η βαθμολογία αλλάζει βέβαια, έτσι, κατά τις τελευταίες 30 ημέρες και κάνει τον υπολογισμό για τους 12 μήνες μετά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είμαστε στην 5η θέση ανάμεσα από ένα σωρό διαφορετικούς εδώ signal providers. Και μάλιστα να σας πω επίσης ότι έχουμε κάνει αίτηση για lead bot provider, οπότε να αρχίσουμε να εμφανιζόμαστε και εδώ πλέον. Προσέξτε τώρα λοιπόν κάτι που θα σας δείξω. Θα δείτε λοιπόν εδώ το συγκεκριμένο σήμα στην πρώτη θέση, που είναι πραγματικά μια εταιρεία που έχει μηχανικούς machine learning και artificial intelligence από την Νότια Κορέα, η Scientist. Έχουν λοιπόν εδώ, θα δείτε 30-day backtested APY 55.000%. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουν δώσει 55.000% απόδοση. Προβλέπει η πλατφόρμα του OKX ότι θα δώσουν αυτή την απόδοση και αυτό τους έχει δώσει αυτή την βαθμολογία. Τώρα λοιπόν εγώ θα σας δείξω 3 πράγματα διαφορετικά σε σχέση με τα bots για να καταλάβετε λίγο ποια είναι η προοπτική του VFlow οικοσυστήματος και των υπηρεσιών μας και της τεχνολογίας που είναι ακόμα, το ξαναλέω, σε πρώιμο στάδιο. Και αν από τώρα φανταστείτε έχουμε βάλει τις βάσεις για να πάει καλά, φανταστείτε τι έχει να γίνει όταν κουμπώσει πραγματικά το trading engine εκεί που θέλουμε να το πάμε. Προχωράμε λοιπόν και σας δείχνω εδώ, πάμε στη σελίδα του VFlow Bitcoin Bot. Αυτά τα λέει το OKX, όχι εγώ. Και θα σας πάω ότι είναι ένα bot που ελάχιστο κεφάλαιο είναι 500 USDT, 10 lever, λέμε ότι είναι high risk και ξεκινάμε και θέλω να δείτε τη βαθμολογία που έχει στο OKX η πρόβλεψη για τις επόμενους 12 μήνες από τη στιγμή που συνεχίσει το performance αυτό το bot. Βλέπετε ότι εδώ είμαστε στο συν 1.679.391,16%, μια πάρα πολύ καλή βαθμολογία, maximum drawdown 11% και θα δείτε και subscriber win rate 75% έχουν ποσοστό κερδοφορίας, ουσιαστικά όσοι έχουν ακολουθήσει το bot, και εδώ έχει και όλα τα στατιστικά του bot. Και θα σας πάω ακριβώς δίπλα, εδώ ακριβώς σας πάω και εδώ θα σας δείξω λοιπόν το trading engine. Ναι, είναι η βαθμολογία αυτή και θα σου πω γιατί θέλω να σας τη δείχνω αυτή, Άγγελε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε το backtest του trading engine εδώ. Βλέπουμε ουσιαστικά έχει πάρει την κατηφόρα λίγο το bitcoin από τα 63.000, θα δείτε εδώ βούτυξε, έφυγε κάτω εδώ στα 61.000 αυτή τη στιγμή και παλεύει. Να σας πω επίσης ότι πέφτει πολύ ξύλο στην αγορά. Να σας πω μόνο χθες με την τρίχα που έγινε και έπεσε και έκανε την τρίχα που έκανε κάτω το bitcoin, καθάρισε και τους long και τους short. Πρώτα καθαρίσαν όλους τους short και μετά όσοι είχαν μπει long στα 62-63 χιλιάρικα τους καθαρίσανε με την τρίχα που τράβηξε κάτω. Άλλη μια business 400 εκατομμύριων ήταν αυτή που έγινε χθες το πάνω και το κάτω, γι' αυτό προσοχή με τα lever.
Σας δείχνω λοιπόν εδώ πέρα το Trading Engine που έχουμε βάλει τις ρυθμισούλες μας, τις έχουμε και στο site να θυμίσω τις ρυθμίσεις. Μπορείτε να τις πάρετε, να τις βάλετε για να το αναπαράξετε το bot, ώστε μπορείτε να το ακολουθήσετε στο OKX. Θα πάρετε τις ρυθμισούλες, τις βάζετε στο Trading Engine, free commas, $5 το μήνα, το βάζετε ByBT Binance να παίξει. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω εδώ, αυτό εδώ. Σας δείχνω λοιπόν εδώ πέρα ότι στο backtest δίνει, και εδώ πέρα να τονίσω ότι έχω βάλει και τα fees εδώ πέρα. Λοιπόν, και υπολογίζουμε ότι παίζει με $1,000 και 10.000 ανοίγει θέση. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι η απόδοσή του είναι 273%, 2.730%. Θα σας δείξω και ποια είναι η απόδοση του bot, γιατί πάντα σας το έδειχνα. Μόνο από χθες σκαρφάλωσε από τα 400, θα σας το δείξω τώρα, από τα 400 πήγε στα 900 και τώρα είναι λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν εδώ πέρα να σας δείξω αυτό. Και τώρα έχουμε ετοιμάσει, και αυτό είναι πάλι η είδηση που σας δίνω σήμερα, έχουμε ετοιμάσει ένα καινούριο multibot το οποίο θα συνδυάσει την στατιστική του bitcoin εδώ με το ethereum. Και το ethereum θέλω να σας δείξω εδώ επί της ουσίας ότι για να το βάλουμε να δουλεύει εδώ πέρα μια χαρά. Λοιπόν, το ethereum λοιπόν, άμα δείτε, λοιπόν, και είναι σημαντικό, έχει, συγκρίνω, 2,73 με 5,36, 82% profitable, 1,9 profit factor, 1365 maximum drawdown, η απόδοσή του πουθενά δεν έχει κόκκινο όπως θα δείτε εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, και αυτό είναι 5 λεπτό. Με λίγα λόγια θέλω να σας πω ότι στο Ethereum έβγαλα με τη καινούργια προσπάθεια που έκανα πολύ καλύτερη απόδοση από το Bitcoin, που το Bitcoin ήδη έχει βαθμολογηθεί πάρα πολύ καλά και έχει πάρα πολύ καλή απόδοση. Αυτό λοιπόν δημιουργήσαμε ένα multibot διπλό που είναι για Bitcoin και Ethereum μόνο, και αυτό τώρα αυτή τη στιγμή το έχουμε βάλει μπροστά, το έβαλα πριν 10 λεπτά μπροστά. Τι αποσκοπούμε να κάνουμε? Αποσκοπούμε να διεκδικήσουμε εδώ μία από τις πρώτες 3 θέσεις με την απόδοση του bot. Δεν τη στάσει από τη μια μέρα στην άλλη. Θεωρούμε όμως ότι σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα θα κοιτάξουμε να το βάλουμε στο marketplace και να κοιτάξουμε να διεκδικήσουμε μία από τις πρώτες 3 θέσεις, η οποία θα μας φέρει στο επίκεντρο της προβολής του OKX. Και αυτό επίσης είναι μια μεγάλη προσπάθεια, γιατί όσο καλύτερα τα πάμε, όσο καλύτερα βαθμολογηθούμε, όσο περισσότεροι μας ακολουθήσουν και όσο περισσότερος τζίρος και κεφάλαια μαζευτούν στο bot, τόσο περισσότερες ανεβαίνουν οι πιθανότητες μας να κάνουμε και άλλα πράγματα, άλλες συνεργασίες με το OKX. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν από τη στιγμή που εμείς είμαστε σοβαροί, τα bot αποδώσουν, ανοίξετε όσοι θέλετε affiliate link μέσα από μας στο OKX. Μοιράσουμε το link. Φέρουμε κόσμο ο οποίος θα διαφερθεί να παρακολουθήσει τα bot. Βέβαια πρέπει να βοηθήσουν και να ξεκλειδώσουν και τα futures, έτσι. Αλλά όσο περισσότερο συμμετέχουμε και έχουμε engagement εδώ, τόσο πιο πολύ ανοίγει πόρτα και για άλλα πράγματα με το συγκεκριμένο ανταλλακτήριο που το έχουμε στο σκοπό, βέβαια, έτσι, να διεκδικήσουμε την είσοδό μας στο OKX και σαν token. Οπότε όσο περισσότερο engagement έχουμε, και μάλιστα είχαμε μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα μαζί τους και μας εξήγησαν και μας καθοδήγησαν πώς πρέπει να κινηθούμε για να πληρούμε τις προδιαγραφές προκειμένου να μας δεχτούν στο ανταλλακτήριο. Οπότε εμείς θα υλοποιήσουμε το σχέδιο και όταν έρθει εκείνη η ώρα θα το μάθετε ότι έκλεισε και ότι θα γίνει. Έτσι, πορευόμαστε για να γίνει και μας είπαν και πώς πρέπει να το κάνουμε. Οπότε τώρα είναι στο χέρι μας και στο χέρι σας, κυρίως στο χέρι μας εμείς να κάνουμε αυτά που πρέπει και εσείς από εκεί πέρα να ακολουθήσετε, να μπορέσουμε να το κάνουμε όλοι μας το όνειρο πραγματικότητα, να δούμε το VFlow σε κορυφαίο ανταλλακτήριο παγκοσμίως. Σας έδειξα λοιπόν εδώ πέρα με τα bot το τι γίνεται, έτσι. Είμαι πολύ χαρούμενος να ξέρετε για αυτό εδώ. Το Ethereum πάντα ήταν κάτι το οποίο επικεντρωνόμουν πάρα πολύ να βγάλω καλό αποτέλεσμα και βγήκε και είμαι πολύ χαρούμενος, και τώρα ένα multibot Ethereum Bitcoin μόνο είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε λοιπόν, τελειώσαμε με το Trading Engine, σας έδειξα τα bots και πάμε τώρα να σας εξηγήσω λίγα πράγματα περισσότερα για τα Real World Asset Token. Να σας πω λοιπόν το σημαντικό, ότι εδώ πέρα από την ιστοσελίδα, φυσικά αυτή είναι μια σελίδα που βλέπετε και σας έχω πει αρκετά πράγματα για αυτά. Εδώ σύντομα
και αυτό σύντομα μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα ανοίξει. Θα μπορείτε λοιπόν να πατάτε και να μπαίνετε στην πλατφόρμα των Real World Asset Token και να βρείτε τις πληροφορίες για το πρώτο. Αυτά τα έχουμε βάλει και τα προετοιμάζουμε πυρετωδώς. Και μάλιστα για άλλη μια φορά οι συνεργάτες και η ομάδα, την οποία ομάδα δεσμεύομαι να σας γνωρίσω και να σας κάνω συνέντευξη, να τους γνωρίσετε στις επόμενες 2 εβδομάδες. Θα τους βγάλω και τον Μάικλ και τον Τόνι και θα μάθετε και την τρίτη εταιρεία που έχει μπει ουσιαστικά στο σχήμα, γιατί θα τους βάλουμε στο site και αυτά, θα μπει και η ομάδα πάνω και θα μάθετε πολλά περισσότερα. Και μάλιστα ένας από αυτούς που θα αναλάβει και το κομμάτι του marketing και του business development με πολύ μεγάλη εμπειρία ήταν σήμερα μαζί μου σε αυτό το ωραίο call που κάναμε με το ανταλλακτήριο που σας είπα. Πάμε λοιπόν, προχωράμε. Real World Asset Tokens, και σας έχουμε πει εδώ και καιρό ότι το επόμενο bull run που θα έρθει, και όχι αυτό που είμαστε τώρα, θα έρθει από τα Real World Asset Tokens. Ένα μικρό παράδειγμα αυτού είναι τα ETF, τα οποία ETF γεφύρωσαν τους μεγαλοεπενδυτές επί της ουσίας, τα μεγάλα επενδυτικά σχήματα με το bitcoin. Η BlackRock μόνο σας ανέβασε ένα screenshot σήμερα, 1 δις έκανε volume το bitcoin ETF της BlackRock μόλις χθες. 1 δις, σκεφτείτε. Εδώ λοιπόν μιλάμε ότι μέσα επόμενα χρόνια μέχρι το 2030 επί της ουσίας 16 τρισεκατομμύρια δολάρια θα μπουν στην αγορά των κρύπτο σε Real World Asset Tokens. Το θυμάστε αυτό το νούμερο, 16-3, όταν το market cap της αγοράς μεταβίας ξανά φτάσει στα 2 τρισεκατομμύρια. Okay. Λοιπόν, ποιοι είναι οι τύποι αυτού των token, το security token, γιατί ένα πραγματικό, το security tokens είναι τα tokens της πραγματικής οικονομίας, τα Real World Asset Tokens. Είναι equity token που είναι ουσιαστικά έχουν παρόμοιες λειτουργίες με τις μετοχές. Debt token σημαίνει ότι εσείς δανείζετε το project και θα πάρετε πίσω και το κεφάλαιό σας και τους τόκους που σας πληρώνει το project. Και υπάρχει και το revenue share project που επί της ουσίας χρηματοδοτείται να δημιουργηθεί ένα οικοσύστημα, ένα σύστημα υπηρεσιών, μια πλατφόρμα. Και αυτή η πλατφόρμα σας δίνει πάντα ένα μερίδιο από τα έσοδα της. Και αν θέλετε να αποεπενδύσετε, απλά δίνετε το token σε κάποιον άλλο και συνεχίζει αυτός να λαμβάνει τα μερίσματα που παίρνετε εσείς. Πάμε τις κατηγορίες στις οποίες έχουμε επικεντρωθεί και αναφέρουμε. Finance είναι το πρώτο, γιατί είναι αυτό ακριβώς που σας έδειχνα εδώ, το Trade Finance Liquidity Token. Αφορά token το οποίο σχετίζεται με τη χρηματοδότηση εξαγωγών και την παροχή ρευστότητας σε εξαγωγής. Αυτό είναι το πρώτο case study το οποίο θα υλοποιηθεί. Πάμε στο shipping, πολύ μεγάλη industry με μεγάλη ανάγκη για χρηματοδότηση. Κολλάει πάρα πολύ και με το Trade Finance το shipping. Yachting, φυσικά έχουμε τον Τόνι Βαβακίβ μαζί μας, τους κορυφαίους στο yachting στον κόσμο θα έλεγα, και με την τεχνολογία του έχουμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Έχετε token και για αυτά, σας το έχω υποσχεθεί μέσα στη χρονιά. Real estate, το πρώτο πεδίο εφαρμογής για τα Real World Asset Tokens και τα Security Tokens. Ενέργεια, αυτό εδώ θα είναι το τρίτο. Άρα με τη μία σας είπα χρηματοδότηση εξαγωγών, yachting και πράσινη ενέργεια. Αυτά θα είναι τα 3 Real World Asset Tokens, τα πρώτα που θα ανέβουν στην πλατφόρμα μέχρι το τέλος του χρόνου. Για να ξέρετε περίπου που βαδίζουμε και πώς πάμε. Αυτά έχουν κουμπώσει και είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτό. Φεύγω από τα Real World Asset Tokens και πάω στο NFT Marketplace, το οποίο το έχουμε λανσάρει και έχουμε λανσάρει και τις πρώτες συλλογές, όπως θα δείτε εδώ, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχετε δείξει ενδιαφέρον και έχετε αγοράσει τα NFTs. Όποιος έχει πρόβλημα, γιατί θέλω να το αναφέρω αυτό live, όποιος αγοράσει NFT και δεν το δει μέσα στο πορτοφόλι να φαίνεται η εικόνα, απλά διαγράψτε το και κάντε το ξανά import μέσω του Explorer και θα εμφανιστεί αμέσως η εικόνα, αν τυχόν δεν σας την εμφανίσει με την πρώτη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε όλοι στη σημερινή μας εκπομπή. Και έχουμε πάρα πολύ ωραίες συλλογές από NFTs και χρωστάμε και έχουμε πει ότι μετά την ανακοίνωση και όντως θα κάνουμε, μέσα στη εβδομάδα την επόμενη θα ανέβουν οι συλλογές για τη Μαρία Νεφέλη και είναι όλοι μαζί θα στηρίξουμε αυτές τις συλλογές, γιατί ό,τι έσοδα υπάρχουν από τις συγκεκριμένες συλλογές πάνε για τη στήριξη της Μαρίας Νεφέλη σε ένα πολύ ιδιαίτερο άτομο με ειδικά χαρίσματα θα έλεγα, και θα τις στηρίξουμε όλοι αγοράζοντας τις συλλογές. Αυτές εδώ είναι οι δικές μας συλλογές, τα VFlow Bots, και φυσικά για μένα να ξέρετε μεγάλη αξία έχει αυτή εδώ η συλλογή, η οποία είναι σπουδαία συλλογή. Την έχουμε ονομάσει Crypto World, ο κόσμος στο crypto, και ξεκινάει από τη γέννηση του Bitcoin και του Blockchain
συνεχίζει με ένα φόρο τιμής στο Satoshi Nakamoto. Μπορώ να σας τα δείξω και όλες αυτά και μάλιστα θα σας τα δείξω γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι η γέννηση του Bitcoin από τους developer. Συνεχίζουμε με τον φόρο τιμής του Satoshi Nakamoto και μάλιστα είχαμε και το ακόμα τρέχει δίκη για το ποιος είναι τελικά ο Satoshi Nakamoto και αν είναι εν τέλει αυτός που λέει ότι είναι. Συνεχίζουμε το τρίτο και θα σας το πάω λίγο γιατί από την τεχνολογία πήγαμε σε αυτόν που τη δημιούργησε και ξεκίνησε ένα ολόκληρο νέο οικοσύστημα οικονομίας και τεχνολογίας. Πάμε στους miners που είναι αυτοί οι οποίοι στηρίζουν το δίκτυο με όλους τους υπολογιστές και όλα αυτά που έχουν βάλει σαν τεχνολογία και σαν ενέργεια για να υπάρχει το blockchain. Έτσι βέβαια έρχεται και το halving, μειώνεται η αμοιβή του στο μισό. Έχουμε τις κρυπτοφάλαινες που είναι αυτές που πραγματικά κυβερνάνε τον κόσμο των κρυπτονομισμάτων. Αυτοί που έχουν τα περισσότερα κρυπτονομίσματα καθορίζουν το αν θα ανέβει ή θα πέσει η τιμή. Εμείς είμαστε μόνο το 15% της αγοράς, αυτή είναι το 85%. Πάμε στα centralized exchanges που είναι ουσιαστικά κεντρικοποιημένες πλατφόρμες με κεντρικό έλεγχο και περνάμε, γεια σου Γιάννη, και περνάμε και στο Crypto Vault 6 που είναι το Decentralized Finance, η αποκεντρωμένη οικονομία που δεν υπάρχει κεντρική αρχή. Βέβαια εκεί υπάρχουν πολλοί hacker και μπορεί να πας και να λες με Decentralized, στο τέλος μπορείς να είσαι και definanced, έτσι. Πάμε στους influencer, οι οποίοι είναι αυτοί που σας καθοδηγούν, μοιράζουν την πληροφορία πολλές φορές με καλό σκοπό, πολλές φορές όμως με αντίθετο αποτέλεσμα, γιατί σας οδηγούν εκεί που ίσως θέλουν οι φάλαινες να μας οδηγήσουν, γι' αυτό θέλει προσοχή ποιους ακούμε και τι μας λένε. Πάμε στο 8 που είναι οι εταιρείες software, μία από αυτές είμαστε και εμείς μέσα σε αυτόν τον υπέροχο κόσμο, γιατί χτίζουμε τις δικές μας εφαρμογές που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας ο οποίος εμπλέκεται με τα κρυπτονομίσματα, τα έχουμε καλύψει όλα. Πάμε στο κομμάτι των trading bots και γενικά τον αλγόριθμο που κινούν την αγορά. Αυτό είναι το συγκεκριμένο NFT, αυτό απεικονίζει και μάλιστα εδώ έχει και την επεξήγηση ακριβώς τι αφορά. Και πάμε τέλος και σε όλους εσάς το community που βλέπετε με πάρα πολύ ωραία χρώματα που δίνετε την ενέργειά σας και την προσοχή σας σε όλο αυτό. Τα κρύπτο ξεκινήσανε να είναι η επανάσταση της νέας γενιάς όσο αφορά την οικονομία και την οικονομική ανεξαρτησία. Πάμε λοιπόν, σας πέρασα και τα NFTs, να μπαίνετε στη σελίδα να βλέπετε όλες τις συλλογές που προσθέτουμε. Θα αφήσω τελευταίο και θα ασχοληθώ με το Decentralized Finance, το οποίο θα τελειώσει αργότερα μέσα στη χρονιά και ίσως προς το τέλος της. Όταν θα είναι έτοιμη η εφαρμογή θα σας τη δείξω, τώρα δεν θα χάσω χρόνο να σας δείξω και να σας μιλήσω για την εφαρμογή αυτή. Πάμε λίγο να μιλήσουμε για το κομμάτι του Launchpad και του listing. Να είσαι καλά, Χριστίνα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ πέρα. Πολύ βλέπετε εδώ καλή ώρα και το VFlow μας. Λοιπόν, θα είμαστε το 43ο project, λοιπόν, το οποίο θα ανέβει στην πλατφόρμα. Να πούμε ότι ως τώρα 43 project έχουν περάσει από το συγκεκριμένο ανταλλακτήριο. Έχουν συγκεντρωθεί και έχουν δεσμευτεί το volume, ουσιαστικά το subscription σαν project είναι 29 εκατομμύρια όπως θα δείτε εδώ πέρα, okay, από 25.000 συμμετέχοντες. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται ένα project στο Launchpad, το Fashion, και θέλω να σας δείξω κάτι πολύ σημαντικό εδώ. Έχει βγει στα 3 cent, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει εδώ πέρα αυτή τη στιγμή είναι ότι το project έβαλε στόχο να συγκεντρώσει 100.000 και είναι κατά 994% oversubscribed, που σημαίνει ότι οι users του ανταλλακτηρίου δεσμεύσανε στην πλατφόρμα 994.000 USDT για να πάρουν το token αυτό. Να σας εξηγήσω τώρα τη μηχανική πίσω από αυτό και το τι έχουμε σκοπό να κάνουμε εμείς. Λοιπόν, εμείς εδώ δεν θα μπούμε για να μαζέψουμε 100.000 USDT. Εμείς εδώ θα βάλουμε προς διάθεση 16 εκατομμύρια VFlow στα 0,05. Άρα πάμε για 800.000. Και εδώ όπως βλέπετε στα 100.000, από αυτά εδώ, δηλαδή όταν γίνει oversubscription στο δικό μας, από αυτά εδώ πέρα, το project όπως βλέπετε από αυτά εδώ συγκεκριμένα, σχεδόν το 1 εκατομμύριο, γιατί 1 εκατομμύριο ευρώ θα είναι όταν τελειώσει. Λοιπόν, completed βασικά, έχει τελειώσει. Από τα 904.000 το project μάζεψε μόνο 100.000. Τα υπόλοιπα θα πάνε να το αγοράσουν, αν το αγοράσουν όσοι διαβρεφούν, αφού κάνει το listing.
εμείς από αυτά εδώ το project θα μαζέψει τα, πάμε όπως είπα για 750 για να είμαι ακριβής σε αυτά που λέω. Λοιπόν, το project θα μαζέψει 750.000 USDT και όχι 100. Άρα θα μαζέψουμε 7,5 φορές τα λεφτά που έχει μαζέψει το συγκεκριμένο project. Είναι σημαντικό αυτό να σας εξηγήσω γιατί κάνουμε fundraise, είναι initial exchange offering μέσω του ανταλλακτηρίου και εμείς φροντίζουμε ότι αυτή η ρευστότητα θα μπει στο wallet της εταιρείας για να μπορέσουμε να πορευτούμε, να κάνουμε marketing, να εξελίξουμε την πλατφόρμα, να κάνουμε όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που ετοιμάζουμε και μας καθοδήγησαν και όλα στο πώς θα τα κάνουμε για να μπορέσουμε να φέρουμε πάρα πολύ κόσμο στο VFlow. Τώρα λοιπόν να πάμε και σε κάτι άλλο σημαντικό που θέλω να σας δείξω, που είναι κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες συνήθως κάνουν τη διαφορά. Είχαμε λοιπόν όντως και συζητήθηκε το θέμα γιατί δεν ήταν κάποιο ανταλλακτήριο μεγαλύτερο στο ranking κτλ. Και αυτά. Θέλω να σας δείξω όμως μια σημαντική λεπτομέρεια. Και αυτή είναι ότι όταν πάμε σε πλατφόρμες, πάω στο CoinGecko για παράδειγμα, έχω λόγο προτιμώ το CoinGecko από το CoinMarketCap, κάπως σας φαίνεται περίεργο. Θα σας εξηγήσω όταν μπούμε και στα δύο βέβαια με το VFlow ποια είναι η διαφορά και τι γίνεται. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν εδώ ότι αν πάτε στο 24ωρο volume, που είναι σημαντικό αυτό, το τι volume γίνεται στο ανταλλακτήριο, καταρχάς σας να σας ενδιαφέρει ότι ό,τι μαζεύετε εδώ, όπως θα δείτε, εδώ ό,τι μαζεύετε και αυτό που θα μαζευτεί, θα μπει στο project και το project θα μπορέσει να πορευτεί βάσει αυτού για να υλοποιήσει όλα αυτά που σας έχουμε υποσχεθεί. Είναι πολύ σημαντικό, δεν πάμε για 100.000. Συνεχίζουμε. Πάμε να σας δείξω κάτι σημαντικό. Το 24ωρο volume. Λοιπόν, βλέπουμε ότι μόλις πατήσουμε το κουμπί 24ωρο volume, βλέπουμε εδώ ότι το Upbit ανεβαίνει αμέσως, Bybit, OKX, Bitrue, Whitebit, Bitget, θα δείτε εδώ 4 δισεκατομμύρια. Πάμε λίγο πιο κάτω. Εδώ θα συναντήσουμε δύο γνωστά μας ανταλλακτήρια με τα οποία έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν. Το Bitmart στα 3,8 και το P2B στα 3,7. Είναι σημαντικό που σας δείχνω τα νούμερα, γιατί έχουμε κάνει συνεργασίες. Βλέπετε ότι το νούμερο 48 είναι κάτω από το νούμερο 26 μόνο σε volume. Και πολύ γνωστά ανταλλακτήρια τα οποία γίνεται, θα πάμε στο Kraken με 2 δισεκατομμύρια. Θα πάμε λίγο πιο κάτω ακόμα και θα δούμε το MEX επί της ουσίας που είναι στο 1,5 δις και λίγο πιο κάτω στο 1,014 είναι το CoinStore. Άρα ο τζίρος δεν είναι τόσο χαμηλός, το αντίθετο μάλιστα θα έλεγα και βλέπετε εδώ ότι έχει και 1,5 εκατομμύριο monthly visits. Για μας που θέλουμε να πάμε να κάνουμε listing και launchpad χωρίς να χρειαστεί, σας το ξαναλέω και είναι σημαντικό αυτό για την απόφαση και θα σας δείξω CoinStore, το σημαντικό είναι ότι πάμε να κάνουμε launchpad χωρίς να χρειαστεί να δώσουμε airdrop. Και τι εννοώ, σε ανταλλακτήρια όπως το MEX που σας έδειξα δεν μπορείς να κάνεις launchpad. Δεν μπορείς να κάνεις initial exchange offering, θα το έλεγα εγώ. Δεν μπορείς να συγκεντρώσεις κεφάλαια. Σου λένε δώσ' μου listing fee, δώσε και 50.000 σε token στον κόσμο και καλή τύχη και βγες να κάνεις trading στο ανταλλακτήριο. Καταποντίζονται παιδιά τα project, γι' αυτό τα περισσότερα project μετά το πρώτο listing γενικά δεν αντέχουν τα μικρά project να προχωρήσουν παραπέρα γιατί δεν μπορούν να αντλήσουν κεφάλαια, πληρώνουν για να μπουν, μετά αναγκάζονται να στηρίξουν και την τιμή και μετά πατώνει, γιατί μετά ο κόσμος απογοητεύεται, όσοι τα πήραν γρήγορα τα πουλάνε και τους τα πετάνε και στο κεφάλι και το project δυσκολεύεται. Είναι μια πολύ σκληρή βιομηχανία, ένα πολύ σκληρό industry, τα πάντα είναι πάρα πολύ ακριβά, παράλογα ακριβά τα κόστη και είναι πάντα ενάντια στο project. Πολλές φορές να ξέρετε το project είναι και στην πιο αδύναμη θέση, γιατί κάποιοι θέλουν να κάνουν pump and dump ή να αγοράσουν και να πουλήσουν και τα ανταλλακτήρια σε βλέπουν σαν μια σακούλα με λεφτά που θέλουν να σε στραγγίξουν και μετά δεν τους νοιάζει αν θα πάει καλά το project ή όχι. Είναι σημαντικά αυτά που σας λέω και επειδή έχουμε την εμπειρία μετά από όλα αυτά που έχουμε περάσει, θέλουμε να κάνουμε σωστά. Μπορεί κάποιες επιλογές λοιπόν να φαίνονται ότι είναι λάθος, είναι περίεργες, είναι δεν ξέρω πάντων όποιος νομίζει τι, σας πληροφορώ ότι υπάρχει μεγάλη λογική πίσω από αυτό. Και αφού περάσουμε από εδώ, έχουμε το trading per live εδώ και γίνει και το launchpad, μετά πάμε να χτίσουμε όλες μας τις υπηρεσίες εδώ, να πουσάρουμε και να διαφημίσουμε το trading engine, να πουσάρουμε και να διαφημίσουμε τα bots και ξέρουμε και πού θα τα διαφημίσουμε και πώς ακριβώς θα το κάνουμε. Σας τα λέω όλα αυτά γιατί είναι όλες στρατηγικές κινήσεις, να λανσάρουμε τα real world asset tokens, να πουσάρουμε τα NFTs
Το staking, σας είπα την άλλη εβδομάδα, είναι live. Να έρθει να κουμπώσει και το Decentralized Finance και όλο αυτό το οικοσύστημα υπηρεσιών και ιδίως αυτά εδώ τα δύο που μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, τους δύο άξονες, συν αυτόν εδώ, αλλά ιδίως αυτά τα δύο έχουμε ήδη βάλει το σχέδιο και έχουμε πάρει και την καθοδήγηση πώς θα τα προωθήσουμε και θα φέρνουμε πραγματικά δεκάδες χιλιάδες κόσμου στις υπηρεσίες αυτές, ο οποίος θα μας εξυψώσει σαν οικοσύστημα, θα ανεβάσει το total value locked και θα αναφέρει και περισσότερο κόσμο στα social media που δίνεται πολύ μεγάλη σημασία, ιδίως στο X ή Twitter αν θέλετε. Πολύ μετράει το engagement εκεί για project, τους νοιάζει στα ανταλλακτήρια να κάνεις hype, ο κόσμος να μιλάει, να συζητάει, να συμμετέχει και να υπάρχει hype γενικά για το project. Αυτό τους ενδιαφέρει, γιατί στην τελική τα ανταλλακτήρια τους ενδιαφέρει να γίνεται τζίρος και να βγάζουν τα trading fees. Από αυτά βγάζουν τα ανταλλακτήρια λεφτά. Άρα το ανταλλακτήριο δεν θα σε βάλει αν δεν δει ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος ενδιαφέρεται να αγοράσει για να πάρουν τα trading fees. Και εμάς, αποστολή μας και χρέος μας είναι να δημιουργήσουμε κίνητρο στον κόσμο να θέλει να πάρει το token. Γι' αυτό δημιουργήσαμε το trading edge και θα το βελτιώσουμε, θα το πάμε σε πολύ ανώτερο επίπεδο. Γι' αυτό φτιάξαμε τα bots, γι' αυτό θα προωθήσουμε τα bots, γι' αυτό βελτιώνουμε τα bots, γι' αυτό θα λανσάρουμε τα token της πραγματικής οικονομίας, γι' αυτό βάλαμε και τα NFTs, γι' αυτό θα φτιάξουμε και το Decentralized Finance, γι' αυτό θα σας δώσουμε και το staking, να έχετε λόγο να κλειδώνετε για να παίρνετε και τα εταιρικά airdrops, γιατί όσο καλύτερα πάει το trading edge και περισσότερες συνδρομές συγκεντρώσει, όσο καλύτερα πάνε τα bots και συγκεντρώσουν συνδρομές και success fees, από όλα αυτά έχετε να λαμβάνετε και εσείς. Οπότε έχουμε όλοι σοβαρός λόγο να συμμετέχουμε, να καταλαβαίνουμε και να επεξεργαζόμαστε αυτά που σας εξηγούμε για να μπορείτε και εσείς να αξιοποιήσετε αυτά τα εργαλεία, να μπορέσετε όχι μόνο να κερδίσετε εσείς οι ίδιοι, αλλά και να κερδίσετε μαθαίνοντας και φροντίζοντας ότι θα μάθουν και άλλοι για αυτό. Και όσο περισσότερος κόσμος είναι γύρω από το VFlow και χτιστεί γύρω από αυτό το οικοσύστημα, τόσο μεγαλύτερο όφελος θα έχουμε όλοι. Γιατί σας είπα, βήμα πρώτο ήταν αυτό και είναι αυτό για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ρευστότητα συν εταιρεία, για να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε και το πλάνο marketing και όλα αυτά που θέλουμε να κάνουμε. Και πιστέψτε με, έχουμε καταστρώσει πλέον ακριβώς το τι χρειάζεται να γίνει για να πάμε παρακάτω και να ανοίξει πραγματικά το οικοσύστημα και το community. Γι' αυτό και σας είπα ότι οι εκπομπές θα σταματήσουν στα ελληνικά εκπομπές που κάνουμε τώρα στο TikTok. Θα έχουμε στο YouTube ελληνική εκπομπή, θα έχουμε πάντα το ελληνικό μας κανάλι μέσα στο VFlow, αλλά θα ανέβει το αγγλόφωνο και όχι μόνο, ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα. Τώρα ξέρουμε πού να στοχεύσουμε και πώς να φτάσουμε τους ανθρώπους που πρέπει να μάθουν για το VFlow. Γιατί να ξέρετε ότι τα συστατικά της επιτυχίας υπάρχουν. Την τεχνολογία την έχουμε. Την δυνατότητα υλοποίησης την έχουμε και τώρα ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να κινηθούμε για να φέρουμε περισσότερο κόσμο κοντά μας και να έχουμε όλοι όφελος, και εσείς οι παλιοί holders και οι νέοι, εσείς που θα έρθετε να πάρετε, όλοι μαζί να έχουμε το μέγιστο όφελος για το VFlow μας. Πάρα πολύ ωραία, νομίζω σας τα κάλυψα όλα και σήμερα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ κοντά μας σήμερα για την εκπομπή. Σας είπα, ένας μεγάλος κύκλος κλείνει, διότι είναι σημαντικό για εμάς ότι καταφέραμε και μετασχηματίσαμε όλο το project, βάλαμε καινούριους ανθρώπους, καινούριους οργανισμούς μέσα και το κυριότερο, το token έχει πάρει πλέον το δρόμο του για το ανταλλακτήριο και όχι μόνο αυτό, έρχεται launchpad στην καλύτερη χρονική περίοδο για τα κρύπτο, όταν βλέπουμε, και καλή ώρα πάμε εδώ να δούμε και λίγο bitcoin, όταν βλέπουμε τα κρυπτονομίσματα και το bitcoin στις 61.000. Έτσι, παρεπτόντως να σας δείξω και να σας πω ότι εδώ το είχαμε συζητήσει και σας είχα δείξει και στα workshop και στις προηγούμενες εκπομπές, ότι μια πάρα πολύ απλή τεχνική για να ξέρουμε πότε ανεβαίνει ένα κρυπτονόμισμα είναι με το trading engine και τη ρύθμιση, την default ρύθμιση που έχει, τη σάντα ρύθμιση, και απλά ανοίγοντας το price channel να πάρουμε υπόψη μας αυτή εδώ τη γραμμούλα που βλέπετε που λέει HMA. Και σας έχω πει ότι όταν σπάσει το weekly κερί τη γραμμή αυτή, και η γραμμή αυτή είναι πράσινη και κοιτάει για πάνω, είναι long, βλέπετε εδώ, μαζεύουμε το long μας όταν περάσει τη γραμμή από κάτω, καλή ώρα εδώ, και όταν αρχίζει και την περνάει από πάνω ξαναμπαίνουμε με ένα stop loss στο 1-1,5% και το ακολουθούμε για πάνω και βλέπετε τώρα πόσο γκάζωσε και ξέφυγε από τη γραμμή. Τι θα γίνει τώρα? Θα γίνει αυτό ακριβώς που βλέπετε και εδώ, θα κινηθεί παράπλευρα, θα έρθει να συναντήσει τη γραμμή αυτή και τότε θα ξέρουμε αν θα διορθώσει και θα γυρίσει για κάτω. Αν γίνει αυτό, πάμε εδώ πέρα να φέρω πιο κοντά και όλο το chart εδώ. Εδώ βλέπουμε το visible range, κοιτάξτε εδώ ο τζίρος που έχει γίνει στο
bitcoin. Σημαίνει ότι εδώ, κοιτάξτε, έχει τεράστιο support στα 43.000. Έχει ακόμα support και στα 48.500 όπως θα δείτε. Έχει γίνει τζίρος ακόμα και εδώ πλέον ή ακόμα και εδώ. Αλλά χοντρό εδώ πέρα support και δυνατό support έχουμε στα 43.000 και στη χειρότερη των περιπτώσεων πυρηνική καταστροφή σε ολόκληρο παγκόσμιο πολέμου, Ρωσία, πυρηνικά, Πούτιν και όλα αυτά που διαβάζουμε, 31.000 είναι εδώ πέρα ο πάτος. Δεν θα πάει παρακάτω, δεν μπορεί να πάει παρακάτω με όλο αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, το τζίρο και τον κόσμο που περιμένει να τα αγοράσει και πάρα πολλοί κόσμος περιμένει να τα αγοράσει εδώ. Εδώ ο κόσμος τα αγοράσει εδώ αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κοιτάξτε, το έχει αγοράσει κόσμος εδώ, μέχρι και εντολές για εδώ πάνω υπήρχαν. Πολύ σημαντικό αυτό και πολύ απλή τεχνική, η οποία όμως είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Λοιπόν, βάρανε και συναγερμή, δεν βάρανε για το bear market ακόμα. Λοιπόν, έχουμε μια υποχώρηση εδώ στα 61.000, έτσι, αλλά σας έδειξα την πολύ απλή τεχνική αυτή και με την ίδια τεχνική εδώ πέρα μπορείτε να πάτε σε ένα σωρό altcoins να δείτε αν φεύγουν για πάνω ή όχι. Καλή ώρα. Μπορώ να σας περάσω λίγο εδώ να δούμε τι γίνεται στα υπόλοιπα. Πάμε να δούμε το Ethereum. Το Ethereum και αυτό έχει φύγει. Βλέπετε εδώ με πολύ δυνατό support εδώ στα 1980. Έχει πραγματικά εδώ πέρα απίστευτη πλατφόρμα περιμένουν να τα αγοράσουν. Range εδώ. Βλέπετε ότι έχει αγοραστεί και εδώ το Ethereum, άρα δεν είναι πυροτέχνημα η άνοδος του. Έχει δηλαδή βάσεις και λογική η άνοδος εδώ και βλέπετε εδώ πέρα αν το πάμε από τα 1600 εδώ που θα δείτε είχε έρθει το σήμα για να φύγουμε για πάνω. Πάμε να δούμε το BNP που αφόρυβα παιδιά έχει κάνει ένα απίστευτο ράλι. Κοιτάξτε εδώ τι ράλι έχει κάνει το BNP. 406 $. Κοιτάμε πάντα το weekly και θα δείτε ότι εδώ ανέκαθεν ήταν long. Εδώ από τη στιγμή που άρχισε να φεύγει πάνω. Δεν πέρασε καμία γραμμή γιατί εδώ βλέπουμε OKX. Έτσι, είμαι στο OKX, συγγνώμη. Βλέπουμε ακόμα και εδώ το BNP έφυγε για πάνω. Πάμε να δούμε XRP. Το XRP θα δούμε ότι δεν μπορεί να περάσει τη γραμμή εδώ πέρα για να πάει για πάνω. Όπως θα δείτε, δεν είναι ακόμα η ώρα του να φύγει. Πρέπει να φύγει η γραμμή για πάνω, να φύγει και η τιμή του. Δεν το βλέπουμε να καταφέρει να ακολουθήσει τα υπόλοιπο ράλι. Atom βλέπουμε εδώ. Πάμε να δούμε αν έχει έρθει η ώρα του ή όχι. Βλέπουμε το Atom τώρα ετοιμάζεται και ξεμητίζει εδώ για να ξεκινήσει για πάνω. Δεν έχει ακολουθήσει το ράλι όπως πολλά altcoins δεν μπορούν να ακολουθήσουν το bitcoin. Αντίθετα το bitcoin στραγγίζει την ενέργειά τους καθώς έχει το μεγαλύτερο market dominance. Θα κλείσω λίγο το VPVR για να μας ενοχλεί. Βλέπουμε το Matic έχει φύγει ήδη εδώ, έσπασε για πάνω. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε το Doge. Το Doge απογειώθηκε παιδιά εδώ πέρα. Έφυγε πάνω ήδη και από εδώ δηλαδή το σημείο που είναι ας πούμε ουσιαστικά η τρίτη εδώ πέρα. Όπως θα δούμε είναι long το Doge φεύγει για πάνω. Πάμε να δούμε Phantom. Το Phantom τώρα αρχίζει και ξεμητίζει εδώ την προσπάθειά του να φύγει για πάνω. Σημαντικό αυτό που σας δείχνω ότι τώρα θα προσπαθήσει το Phantom να φύγει. Πάμε να δούμε το Solana. Το Solana παιδιά έχει φύγει εδώ. Ας πούμε ότι έκλεισε και το κερί πάνω από τις 23 Οκτωβρίου. Εντάξει, δεν θα φύγει τώρα long, δεν θα σας πω τώρα ξεκινάει το bullrun, παιδιά. Από εδώ ξεκίνησε άτυπα το bullrun. Απλά δεν το πήραμε χαμπάρι, δεν το πήραν χαμπάρι περισσότερο και τώρα λένε απλά για bullrun. Και το Sand όπως βλέπετε εδώ έσπασε τον Οκτώβριο και αυτό για πάνω. Πολλά νομίσματα μας πιάσαν στον ύπνο τον Οκτώβριο όπως θα δείτε εδώ. Εδώ πάλι βλέπετε, Οκτώβριο ήταν η ώρα που ξεκινήσαν αυτά να κάνουν το ξέσπασμά τους για πάνω. Βλέπουμε και το Cardano, κοιτάξτε εδώ, ξεκάθαρα περνάει πάνω από τη γραμμή εδώ πέρα, πάλι 23 Οκτώβρη το Cardano ξεκίνησε την πορεία του για πάνω και όχι τώρα. Εδώ δεν θα πας να το πάρεις, έτσι, με μεγάλη προσοχή. Εδώ έπρεπε να το έχεις πάρει και το DOT, στα $4. Πάμε να δούμε OP, το OP και αν έχει φύγει. Εδώ παιδιά έχει το OP, έχει κάνει το ξέσπασμά του και κρατάει όλη τη γραμμή εδώ πέρα σαν support όπως θα δείτε εδώ και απογειώνεται εδώ από το $1,5. Πάμε να δούμε ακόμα και το Litecoin. Το Litecoin τώρα μόλις εδώ βλέπετε έχει ξεσπάσει και αυτό τον Οκτώβριο. Κράτησε τη γραμμή εδώ και τώρα φεύγει για πάνω. Όπως και το Aave το οποίο να το και αυτό τώρα περνάει για long. Εδώ πρώτο κερί που καταφέρει να ξαναπερνάει πάνω από τη γραμμή γιατί και αυτό έχει κάνει το ξέσπασμά του εδώ πάλι το Σεπτέμβριο. Πέρασε από κάτω που σημαίνει εδώ μαζεύουμε το long μας. Περιμένουμε να ξαναπεράσει και τώρα βιλά εδώ μπαίνουμε με ένα stop loss στο 1,5 για να δούμε αν θα συνεχίσει για πάνω. Πάμε να δούμε και το Ordi. Φυσικά το Ordi δεν έχει προλάβει καν να βγάλει γραμμή. Ένα τεράστιο long που απλά μάζεψε και κράτησε κιόλας την
την άνοδο. Βεβαίως να δούμε και το Celestia που λες εδώ Λευτέρη, το έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, βεβαίως όλα δώσανε. Πάμε να βγούμε SUI, κοιτάξτε εδώ πέρα. Έφυγε για πάνω, καλή απογείωση, παιδιά, ούτε γραμμή δεν πρόκειται να περάσει αυτό γιατί είναι weekly. Και Celestia, κοιτάξτε εδώ, άνοδο. Εδώ είναι πραγματικά απογείωση. Το token από τα 2 δολάρια έχει πάει στα 16. Και εδώ πέρα θα πρέπει να πέσουμε για να δούμε ότι πάει εδώ, ούτε καν γραμμή δεν έχει σχηματίσει. Είναι πολύ σχετικά καινούργιο για να σας πω τι και πώς, αλλά μπορώ να σας πω ότι στο τετράωρο και στο τετράωρο το έχουμε πιάσει πάρα πολύ ωραία και μάλιστα και το SUI και το Celestia τα έχω βάλει στα multibot, μου άρεσε πάρα πολύ, έβγαλα πολύ καλή απόδοση με τα bots, 75% success rate και 80% στο τετράωρο και στο πεντάωρο, όχι στο 5 λεπτό, στο τετράωρο και στο πεντάωρο, για αυτά τα έβαλα στο μείγμα. Όσον αφορά τα bots λοιπόν να σας πω και είναι σημαντικό αυτό, ότι τα bots που τα έχουμε στο τετράωρο και στο πεντάωρο θέλουν υπομονή. Πάνε αργά, χτίζουν αργά το ROI, μπορεί κάποια στιγμή να έχουν και μεγάλη περίοδο drawdown που σου φαίνεται ότι δεν δουλεύει. Στο τέλος όμως πάντα στους 12 μήνες πάντα σε ανταμείβουν. Τα 5 λεπτά είναι, να σας το πω, επιταχυντές του bull run, δηλαδή άμα έχει άνοδο η αγορά θα σας βγάλουν πολλά περισσότερα, βλέπουμε εδώ χαμός γίνεται από σήματα. Λοιπόν, θα σας βγάλουν παιδιά, εδώ βαράνε τα σηματάκια, λοιπόν θα σας βγάλουν παιδιά πολλά περισσότερα από το να κάνετε απλά hold ακόμα και σε ανωδική αγορά. Παράδειγμα το bitcoin bot, το οποίο μέσα σε 48 ώρες πήγε από τα 400 στα 900, έτσι, έκανε 100% και έχει αγγίξει σχεδόν το 100% σε 40 μέρες. Σε 40 μέρες δεν διπλασίασε το bitcoin την τιμή του και κάνει ένα κρυπτονόμισμα και θα δείτε πόσο γρήγορα μπορεί να δουλέψει. Για μένα είναι πολύ καλά εργαλεία. Δεν μπορείς βέβαια με τις ρυθμίσεις στο 5 λεπτό, ξεκινώντας π.χ. από την αρχή του κύκλου ζωής του κρυπτονομίσματος, να κερδίζεις. Κερδίζεις με συγκεκριμένα settings στο bull run και κερδίζεις με συγκεκριμένα settings στο bear market. Απλά πρέπει να ξέρεις πότε θα γίνεται η αλλαγή. Και η αλλαγή φυσικά μπορείς ξεκάθαρα, εδώ πάμε στο weekly να σας δείξω, όταν φτάσεις σε ένα σημείο εδώ πέρα. Και μάλιστα να σας δείξω εδώ και το τεράστιο cap and handle που έκανε εδώ το bitcoin, δηλαδή έκανε την κούπα, έκανε και τη λαβή και έφυγε για πάνω. Λοιπόν, και αυτό πάλι πέρασε απαρατήρητο. Εδώ ξεκάθαρα όταν περνάς για κάτω πρέπει να αλλάξει settings του bot, καθώς βλέπετε εδώ η αγορά γκρεμίζει. Οπότε όταν η γραμμή γίνεται κόκκινη και η τιμή είναι από κάτω, εδώ αλλάζουμε τα settings στο bot μας και μπορείτε κάλλιστα να απομονώσετε την περίοδο αυτή που είναι. Ξεκινάει, να σου το πω εδώ, από Μάρτιο και πηγαίνει μέχρι εδώ Δεκέμβριο και να βάλετε τις settings να έχετε έτοιμο το 5 λεπτό ποτάκι σας για το bear market. Τώρα για το bull run οι ρυθμίσεις που έχουμε δουλεύουν πραγματικά super. Γαζώνει πραγματικά το bot, αυτό έχει και αυτή τη βαθμολογία στο OKX και βγάζει πολλά παραπάνω από απλά να το κρατάτε. Ούτε μόνοι σας χεράτα θα μπορούσατε να πουλήσετε και να αγοράσετε, να πιάσετε όλες τις κορυφές αυτές. Έτσι. Και αυτή είναι η αξία όλου αυτού του πράγματος που λέμε συνέχεια και λέμε το trading edge και έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας. Μπορείτε να κάνετε πραγματικά πολύ ωραία πράγματα και να φτιάξετε bot καταπληκτικά με τη χρήση του trading engine. Και νομίζω ότι κάπου εδώ θα ήθελα να ολοκληρώσω τη σημερινή εκπομπή. Θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Σας είπα για τις υπηρεσίες, σας εξήγησα. Να σας πω και οι ημερομηνίες. Η 25 Μαρτίου είναι το Launchpad, ξεκινάει και το trading θα ξεκινήσει στις 28 Μαρτίου. Σας είπα και τις ημερομηνίες, δεν αλλάζουν, σας το υπόσχομαι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα που με παρακολουθήσατε και μου κάνετε παρέα απόψε και ξεκινάμε και προχωράμε. Πότε θα πέσει, εννοείς για το bitcoin? Λοιπόν, να σου πω αμέσως. Λοιπόν, το bitcoin θα πεις ότι πέφτει όταν έρθει και συναντήσει, θα περιμένεις να έρθει τη γραμμή να τη συναντήσει και η πρόβλεψή μου να ξέρεις είναι ότι θα κινηθεί παράπλευρα. Θα έρθει δηλαδή η γραμμή να συναντήσει την τιμή και θα παίξει εδώ πέρα ανάμεσα σε αυτό εδώ πέρα. Εδώ ήταν το range που σας είχα βάλει πριν 3 εβδομάδες, σας είχα πει εδώ πέρα από τα 47 ότι θα πάει στα 55 και πήγε και τα πέρασε κιόλας. Έτσι. Λοιπόν, όταν έρθει και συναντήσει και κάνει αυτό εδώ, και δεις ουσιαστικά την HMA εδώ να γυρνάει για κάτω. Αν δεν βλύσεις αυτή τη γραμμή να γυρίσει για κάτω, μην μπείτε να σορτάρετε το bitcoin. Θα πρέπει να τη δείτε να γυρνάει έτσι για να μπορείς να πεις ότι σορτάρω, ή θα πρέπει να τη δεις εδώ καλή ώρα που θα δεις ανέβηκε
και εδώ ήρθε διόρθωσε, πέρασε από κάτω και από τη στιγμή που το δεις ότι περνάει και σου κλείνει τουλάχιστον μια εβδομάδα στο τική, τότε ναι, εδώ μπορείς να σορτάρεις, αλλά θα πρέπει να περάσει από κάτω από τη γραμμή και τώρα όπως βλέπεις πρέπει να φάει πολύ ξύλο για να περάσει κάτω από αυτή τη γραμμή, οπότε τι σημαίνει ότι θα χρειαστεί μια περίοδο να επεκταθεί, τουλάχιστον να πάει εδώ Μάιο, να έρθει να κάνει consolidation και να δούμε αν θα περάσει από κάτω. Έτσι, προσοχή, μην μπείτε από τώρα να πείτε το τέλειο short από τώρα. Περιμένετε να περάσει τη γραμμή από κάτω, είναι η προσωπική μου άποψη βέβαια αυτή. Δεν δίνουμε παιδευτικές συμβουλές, τις απόψεις μας λέμε, τεχνική ανάλυση κάνουμε και ο καθένας παίρνει τις αποφάσεις του, αλλά προσοχή, εντάξει. Λοιπόν, αυτή η γραμμή σας έδειξα είναι πάρα πολύ απλή μέθοδος, η οποία όμως είναι 99% αποτελεσματική. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Γερά, πάμε, το VFlow προχωράει. Σας ευχαριστώ όλους για την υπομονή σας και τη στήριξή σας και τα λέμε αύριο με τα project updates και τις ανακοινώσεις που θα βγάλουμε. Καλό βράδυ σε όλους.